Σήμερα θα δούμε μία από τις πιο παρεξηγημένες και υποτιμημένες τεχνολογικές μετοχές της Wall Street, τη Marvell Technology. Είναι ώρα να ρίξουμε φως στο γιατί αυτή η εταιρεία, παρά την πρόσφατη πτώση, μπορεί να είναι η μεγάλη ευκαιρία του 2025. Η Marvell είναι ένας από τους μεγαλύτερους σχεδιαστές ημιαγωγών για data centers, cloud, 5G και τεχνητή νοημοσύνη. Προμηθεύει τεχνολογία που δεν βλέπεις, αλλά που κάνει το ίντερνετ, πέσεις, το cloud και το AI να λειτουργούν. Με συνεργασίες όπως η Amazon και η Microsoft, βρίσκεται στην καρδιά της ψηφιακής εποχής. Παρόλα αυτά, η μετοχή της έχει πέσει πάνω από 40% από τα υψηλά του 2025 και σήμερα κινείται κοντά στα $77. Οι λόγοι είναι προσωρινοί, καθυστερήσεις σε συμβόλαια, ανησυχίες για γεωπολιτικά θέματα και μειωμένο guidance. Όμως οι αριθμοί λένε άλλα. Η Marvell έχει κεφαλαιοποίηση άνω των $66 δισεκατομμυρίων με forward PE περίπου 26, σημαντικά πιο φθηνή από κολοσσούς όπως η Nvidia. Τα έσοδα της πλησιάζουν τα 6 δισεκατομμύρια ετησίως, με αυξανόμενη συμμετοχή από τον τομέα του AI και του cloud. Το πρώτο τρίμηνο του 2025 ήταν καλύτερο από τις προσδοκίες και το δεύτερο αναμένεται ακόμα ισχυρότερο. Η εταιρεία δείχνει ότι μπαίνει δυναμικά στη νέα εποχή των εξειδικευμένων AI chips. Γιατί έρχεται ανάκαμψη? Γιατί η Marvell έχει μπει δυναμικά στην αγορά custom AI chips για hyperscalers. Αναπτύσσει λύσεις για 5G, networking και τομέα αυτοκινήτου, ενώ έχει ξεκινήσει σοβαρή στρατηγική στροφή σε AI first μοντέλο. Ο CEO της, Matthew Murphy, οδηγεί αυτή την αλλαγή με πειθαρχία και όραμα. Τεχνικά η μετοχή έχει στήριξη στα $73 και αντίσταση γύρω στα 88 με 95. Αν επιβεβαιωθεί η ανωδική δυναμική, μπορεί να κινηθεί ξανά πάνω από τα $100. Σε σύγκριση με άλλες μεγάλες εταιρείες του χώρου, η Marvell είναι πιο φθηνή, με σημαντική έκθεση σε AI, αλλά χωρίς να έχει το υπερβολικό premium της Nvidia ή της Broadcom. Έχει το τεχνολογικό πλεονέκτημα, αλλά διαπραγματεύεται σαν να μην το βλέπει κανείς. Και γι' αυτό, η Marvell είναι ίσως η πιο ενδιαφέρουσα ευκαιρία αυτή τη στιγμή. Υποτιμημένη, τεχνολογικά κρίσιμη και έτοιμη να επιστρέψει δυναμικά. Αν ψάχνεις τη σοβαρή εναλλακτική στη Nvidia και την Broadcom, χωρίς να πληρώνεις το hype, η Marvell είναι ίσως η καλύτερη επιλογή σου σήμερα. Αν σου άρεσε αυτή η ανάλυση, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή για περισσότερες έξυπνες επενδυτικές ιδέες. Επένδυσε με στρατηγική και όχι με συναίσθημα. Σημείωση: δεν είμαι οικονομικός σύμβουλος. Το περιεχόμενο αυτού του βίντεο είναι μόνο για εκπαιδευτικούς και ενημερωτικούς σκοπούς. Κάντε πάντα τη δική σας έρευνα πριν επενδύσετε.